3. Είσαι στον παλιμό 96,5 και κάνει με την καρδιά να χτυπά δυνατά την καρδιά της pop μουσικής. Οπότε, είσαι έτοιμη να περάσεις από τη διαδικασία του παλμογράφου? Πάμε. Έτοιμη. Θα σου δίνω 2 λέξεις και θα μου λες τι κάνει την καρδιά σου να χτυπά πιο δυνατά. Okay. Πρέπει να διαλέγω μία από τις δύο. Λοιπόν, οπότε Ρία μου, θα περάσεις τη διαδικασία του παλμογράφου εφόσον δέχτηκες τι κάνει την καρδιά σου να χτυπά πιο δυνατά. Απαντάς ελεύθερα. Έρωτας ή μουσική? Μουσική. Δεν θα ρωτήσω γιατί. Στίχη ή μελωδία? Μελωδία. Και εγώ με μελωδία της ευτυχίας και της επιτυχίας να σε τροπαίνει πάντα. Δόξα ή χρήμα, τι κάνει την καρδιά σου να χτυπά πιο δυνατά? Τη δόξα λέει κανείς δεν εμείς. Δόξα. Νομίζω θα συμφωνήσω κι εγώ. Μέρα ή νύχτα? Νύχτα. Η νύχτα έχει άλλη γίνει και ιδίως οι νύχτες εδώ με σένα και τον Πάνο και μου που είναι μαγικές. Στούντιο όταν ηχογραφείς το κομμάτι για πρώτη φορά ή όταν το ερμηνεύεις για πρώτη φορά στο κοινό? Το για πρώτη φορά πρέπει παίζει, Μπορείς όχι, μπορείς να το αφαιρέσεις κιόλας. Live πάντα. Live πάντα, Φιλία ή έρωτας? Φιλία που την έχουμε για μια ζωή. Συμφωνώ και εξάλλου ο έρωτας πολλές φορές με τη φιλία κρατάει περισσότερο. Κουραμπιέδεσαι με λεμακάρονα? Με λεμακάρονα με σοκολάτα. Αχ, πόσο θα συμφωνήσω. Χριστούγεννα ή Πρωτοχρονιά? Απόκριες. Ένας από τους πάρα πολλούς λόγους που σ' αγαπάμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τελευταία ερώτηση. Τι κάνει τη δικιά σου καρδιά να χτυπά πολύ δυνατά? Μπορώ να μιλήσω ελεύθερα? Ανοιχτά. Όλοι μαζί είμαστε. Η μουσική και τα παϊδάκια. Σε ευχαριστώ τόσο πολύ.